Όταν έχουμε να κάνουμε με ανθρώπους που βρίσκονται στην τρίτη και στην τέταρτη ηλικία, διαπιστώνουμε πόσο πολύ σημαντικό και πόσο επενεργεί στην ψυχολογία τους η συνάντησή τους με άτομα μικρότερης ηλικίας ή ακόμη και με παιδιά και εφήβους. Αυτό το βλέπουμε να εξελίσσεται μπροστά μας. Με ποιο τρόπο? Καταρχάς, το πρώτο και κύριο είναι το πώς λάμπουν τα μάτια τους και πόση χαρά έχουν όταν δέχονται επισκέψεις από άτομα, από group που βρίσκονται σε διαφορετικό ηλικιακό target group από ότι οι άνθρωποι που φιλοξενούμε εδώ στο γυροκομείο Πειραιώς. Οι επισκέψεις που δεχόμαστε από σχολεία, είτε αυτό έχει να κάνει με τις γιορτές, είτε έχει να κάνει με μια δράση που μπορεί να υλοποιείται από έναν καθηγητή μέσα σε μια τάξη. Είτε αυτό που τα παιδιά συμμετέχουν στις εκδηλώσεις του γυροκομείου, όταν τα υγειονομικά πρωτόκολλα μας το επιτρέπουν. Η διάδραση αυτή, η χαρά που τους δίνεται, η ζωή που παίρνουν από την ενέργεια που έχουν τα παιδιά, οι έφηβοι, πραγματικά φαίνεται και στην ψυχολογία τους, αλλά και τις επόμενες ημέρες που εξακολουθούν και το συζητούν και γι' αυτό είναι πολύ σημαντικό και με ρωτούν πότε θα επαναλάβουμε μια τέτοια δράση. Άρα είναι πολύ σημαντικό να αλληλεπιδρούν αυτές οι διαφορετικές ηλικιακές ομάδες, γιατί μόνο να προσφέρουν η μία ομάδα στην άλλη, μόνο θετικά, μόνο ωφέλη μπορεί να αποκομίσει κάποιος από αυτή τη διάδραση. Πιστεύω πως θα μπορούσε να δράσει πολύ θετικά στην ψυχολογία τους και ο λόγος είναι το ότι οι ηλικιωμένοι άνθρωποι λατρεύουν να μοιράζονται ιστορίες από τη ζωή τους. Είναι ένα φοβερό συναίσθημα και μπορείς να αποκομίσεις συμβουλές ζωής που μπορείς και εσύ να υιοθετήσεις. Οπότε τι πιο ωραίο το να υπάρχει ένα παιδί το οποίο κάνει ένα φιλμ ή ένας έφηβος που φιλμάρει έναν άνθρωπο μεγαλύτερης ηλικίας να διηγείται περιστατικά, αληθινά περιστατικά από τη ζωή του. Ακόμη και όταν παρατηρούμε ότι εμείς έχουμε ακούσει μια ιστορία από έναν ηλικιωμένο και βλέπουμε ότι μπορεί μετά να μπει στη διαδικασία να τη διηγηθεί σε ένα νεότερο παιδί, σε ένα σχολείο που έρχεται εδώ, την εμπλουτίζει. Τη στολίζει κιόλας, την πασπαλίζει έτσι και με χρυσόσχονη για να φαίνεται ακόμη πιο εντυπωσιακή. Και εμείς που ξέρουμε ποια είναι η πραγματική ιστορία ζωής του ανθρώπου, γιατί και κοινωνιολογικά έχουμε μελετήσει όταν κάποιος έρχεται κοντά μας ποιο είναι το background, το ιστορικό του, βλέπουμε πώς και εκείνος θέλει μέσα από την ιστορία που διηγείται πραγματικά να προσφέρει στον άνθρωπο στον οποίο τη διηγείται. Οπότε βλέπουμε πώς αυτό θα μπορούσε να επιδράσει θετικά και στους δύο. Ο ένας να θυμηθεί, οπότε έχουμε πολλαπλά ωφέλη, γιατί βοηθάμε το μυαλό να μένει σε μια εγρήγορση, άρα αποφεύγουμε την άνοια ή ας πούμε την κατάθλιψη, γιατί μπαίνει σε μια διαδικασία διαφορετική στην καθημερινότητά του και από την πλευρά του παιδιού ή του εφήβου βλέπουμε πώς εκείνος επιδρά, πώς θα τον μάθει να μπορεί να υπακούει σε απλές εντολές, πώς θα μπορούσε να λειτουργήσει με την τεχνολογία προκειμένου να έχουμε το τελικό αποτέλεσμα. Είναι η εξέλιξη του αυτό κάθομαι σε αυτό το κουνιστό πολυθρονάκι, ο παππούς ή η γιαγιά και διηγείται στα εγγόνια τις ιστορίες του. Οπότε πραγματικά βλέπουμε και πώς αλλάζει. Το παιδί μπορεί να σηκώσει πολύ εύκολα το κινητό του ή το τάμπλετ του και να βιντεοσκοπήσει και να έχει αυτή την ιστορία που μέχρι πρότινος περνούσε από στόμα σε στόμα και από γενιά σε γενιά, τώρα πια να υπάρχει με τη φωνή και με την εικόνα του ανθρώπου που τη διηγείται.